Έρχεται πολύ ωραία ο Ήμιτς. Το σούτ του Γιαννακόπουλου από μακριά. Γκολ! Γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό με ένα καταπληκτικό γκολ από 40 μέτρα. Δεύτερη τρίτη τρίπλα κάνει τη σέντρα για τον Οφορίκουε. Το σούτ του Οφορίκουε γκολ! Να ο Πίτερ Οφορίκουε, το γκολ της τιμής για τον Ολυμπιακό. Στην πρώτη του επαφή με την μπάλα ο Πέτερ Οφορίκουε. Προωθείται και ο Νταμπίζας και ο Ανατολάκης. Ο Νταμπίζας πιάνει την κεφαλιά. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Από αυτή την φοβερή κεφαλιά του Νίκου Νταμπίζα. Φεύγουν όλοι, Γιωργάτος. Γκολ. 1-0 από τον Γρηγόρη Γιωργάτο στο 25ο λεπτό. Άνοιξε το τείχος, ο Γιωργάτος πέρασε την μπάλα. Κλεισμένος, τελικά βρίσκει χώρο με τον Μαυρογεννίδη. Περνάει ο Μαυρογεννίδης, πλασάρει. Γκολ. Υπάρχει ανάμεσα σε γκολ και αυτό γκολ, αλλά η μπάλα είναι στα δίκτυα. Ο Τζόρτζεβιτς αουστάρει. Γκολ. Γκολ από τον Πέτρα Τζόρτζεβιτς. 3 λεπτά πριν το τέλος. Τελικά ο Γιωργάτος για τον Γιαννακόπουλο, δεν υπάρχει κανείς, το χάνει και με δεύτερη φάση στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Να ο Στέλιος Γιαννακόπουλος που κάνει τον γκολ, που κάνει τη σέντρα. Για το κεφάλι του Οφορίκου, ο Γκόγκης, γκολ! Γκολ! Ο Γκόγκης στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Ο Γκόγκης περνάει, δεύτερη τρίπλα, καθυστέρησε, το στρώνει για τον Αλεξανδρή, γκολ! Με τα χιλίων κόπων και βασάνων η μπάλα καταλήγει επιτέλους στα δίκτυα της Κροάσια. Του Γερογκόγκιτς, δύο προσποιήσεις, φτάνει από κοντά το σουτ, ο Σίνης Αγκόγκιτς! Ο Σίνης Αγκόγκιτς σε ένα εκπληκτικό γκολ! Κάνει τη σέντρα, το γύρισμα, γκολ! Εκπληκτικό γκολ! Εκπληκτικό γκολ από τον Αλέξη Αλεξανδρή! Κοιτάξτε, ακούστε, ακούστε τι γίνεται στο Ολυμπιακό. Καθώς είναι τεχνίτης, καλός και ο Ζάχοβιτς. Για να δούμε εδώ, ο Γκόγκιτς πέρασε το πλασέ, 1-0! 1-0 από τον Σίνης Αγκόγκιτς με μια ατομική προσπάθεια. Δούμε όμως το φάουλ εδώ, με τον Τζόρτζεβιτς να ψάχνει τον Αλεξανδρή, γκολ! Γκολ! 2-0! Αν η μπάλα βρήκε το πόδι του Αλεξανδρή, δεν ξέρω. Τελικά κάνει πάσα για τον Ινιάδη. Θα δοκιμάσει σουτ. Την μπάλα στο αριστερό. Καλό σουτ. Γκολ! Γκολ! Γκολ για τον Ολυμπιακό. Γκολ! Ινιάδης και Περούτσι. Σουτάρει 2-1. Να ο Ανδρέας Ινιάδης. Ξεσηκώνεται η ερυθρόλευκη εξέδρα. Ο Γιωργάτος, καλή σέντρα του Γιωργάτου και Φαγιακόγκιτς, γκολ! Στο 12. Ολυμπιακός φαινόταν ότι θα γινόταν αυτό το πράγμα. Δύο ευκαιρίες με τον Τζόρτζεβιτς και τον Γκόγκιτς και τον γκολ στο 12 από τον περήφανο γέροντα του Ολυμπιακού, τον Σίνης Αγκόγκιτς. Όχι απευθείας, η μπάλα περνάει και είναι γκολ από τον Γιωβάνι. Ακριβώς τη συμπλήρωση των 10 λεπτών. Αυτός είναι ο Σίνης Αγκόγκιτς, πλησιάζει, γυρίζει την μπάλα δεύτερο δοκάρι, ευκαιρία μεγάλη για τον Γιωβάνι, δεύτερη προσπάθεια, ναι, 2-2 στο 64. Η ευκαιρία και ο Ζάκοβιτς στο 67, ο Ολυμπιακός γυρίζει ανάποδα το μάτ με μια καταπληκτική ατομική έμπνευση και εκτέλεση. Ψάχνει τον Τζοβάνι, ο οποίος είναι μόνος του. Το σουτ και το γκολ. Είναι το γκολ για τον Ολυμπιακό με τον Βραζιλιάνο. Κοιμήθηκε η άμυνα της Μόλντε. Μόνος του να καταμέτω επίθεση. Παλιά και πάλι ο Τζοβάνι. Και παλιά αυτή τη φορά είναι το 2-1. Πέφτει ο Λουτσιάνο. Ο Λουτσιάνο που θα κόψει την μπάλα. Μεγάλη ευκαιρία το 3-1, ναι. Η αντεπίθεση του Ολυμπιακού με τον Γιωβάνι που κλείνεται από τον Κέρτοφ και η μπάλα γυρίζει και γκολ από τον Δημήτρη Μαυρογεννίδη στο 35. Ναι, πλησιάζει ο Πασαλής στον Μαυρογεννίδη, γυρίζει η ευκαιρία και το 2-0 για τον Ολυμπιακό στο 40. Το σούτ, η μπάλα κάπου βρήκε και είναι γκολ. Ο Γιαννακόπουλος και πάλι 2 χρόνια μετά χτυπάει την γκολ. Έκοψε ο Πελεγρίνο, Τζόρτζεβιτς κόντρα γκολ. Το γκολ πρέπει να είναι από το σώμα του Γιωβάνι, αλλά από το σουτ του Τζόρτζεβιτς. Ωραίο το πέρασμα, Λουτσιάνο. Λουτσιάνο το γύρισμα. Εδώ είναι καλή ευκαιρία και ο Οφορίκουε ανοίγει το σκορ για τον Ολυμπιακό στο 18. Το γύρισμα πολύ ωραίο από τον Λουτσιάνο. Το γέμισμα, το πλασέ το 2-0. Απλά ο Ολυμπιακός φτάνει στο 2-0 και είναι φυσικά ο Γιωβάνι. Στο 34. Ο Λουτσιάνο ετοιμάζεται να εκτελέσει γρήγορα με τον Οφορίκουε. Λουτσιάνο και πάλι από τα πλάγια. Το γέμισμα του Λουτσιάνο στο πίσω το κάνει και παλιά τον γκολ για τον Ολυμπιακό και είναι ο Γιωβάνι. Στο 52. Η κεφαλιά 2-0, Γιωβάνι και πάλι. Το κόρνερ του Ζέτεμπεργκ, η κεφαλιά στο 69 του Γιωβάνι. Τζόρτζεβιτς γκολ, 1-0, Ολυμπιακός στο 65. Παίρνει κεφάλι απέναντι στη Βαλένθια. Κοντά του ο Γιωβάνι και ο Τζόρτζεβιτς και ο Οφορίκουε. Ο Οφορίκουε τώρα πολύ ωραία τρίπλα. Το σούτ από τον Κανέζο. Ο Μολίνα και ίσως άρεση από το Στέλιο Γιαννακόπουλο. Και ο Ολυμπιακός και πάλι στο προσκήνιο με τον Καρεμπέ. Και θα βγει ο Γιωβάνι και δεν είναι offside. Δεν μπορεί να χαθεί αυτή η ευκαιρία. Γυρίζει ο Γιωβάνι, ο Οφορίκουε, ναι. 1-2. Ο δημιουργός του πρώτου γκολ κάνει το 1-2. Ο Αλεξανδρής για τον Γιαννακόπουλο. Για να δούμε.
Γιαννακόπουλος συγκλίνει προς τα μέσα, το σούτ το αριστερό και γκολ 3-1 Ολυμπιακός. Τζόρτζεβιτς που ελίσσεται και κάνει το γέμισμα, ο Αλεξανδρής παραπερνάει, ο Αλεξανδρής και το 1-1 για τον Ολυμπιακό στο 53. Ο Αλέκος Αλεξανδρής σοφαρίζει την παλιά το Μανατίδη. Ωραία, δεν υπάρχει offside και να είναι ο Νημιάδης στην πρώτη επαφή με την μπάλα, σουτάρει και κάνει το 2-1 στο 64. Ο Νημιάδης. Τζόρτζεβιτς ωραία, έφυγε στην πλάτη του Έκτορ αλλά γυρίζει και γκολ. Γιαννακόπουλος. Πέρασε η μπάλα, γκολ! Αυτό γκολ! Αυτό γκολ αλλά δεν έχει καμία σημασία. Είναι το 1-1 για τον Ολυμπιακό. Είναι ο Τζιοβάνι στην περιοχή, το γύρισμα, ο Ανατολάκης έρχεται, μεγάλη ευκαιρία για τον Γιαννακόπουλο. 2-1 για τον Ολυμπιακό στο 30ο λεπτό. Κάποια ατομική έμπνευση θα ζητήσει, θα φύγει από δεξιά να δούμε αν θα προλάβει τη σέντρα. Την έβγαλε ο Πασατζόγλου, Τζόρτζεβιτς, γκολ! Τζόρτζεβιτς και γκολ 3-1. 18ο λεπτό. Και 1-4. 4-1 για τον Ολυμπιακό. Τζόρτζεβιτς, ο Βραζιλιάνος αριστερά του. Πάντα ο Τζόρτζεβιτς, το πλασέ, γκολ 5-1. Χάτρικ από τον Πρέτρακ Τζόρτζεβιτς στη μεγαλύτερη βραδιά της καριέρας του. Πάρε Ζέντεβερτ φαίνεται. Πέρασε η μπάλα, γκολ! Έκτο γκολ για τον Ολυμπιακό. Πανέξυπνη εκτέλεση φάουλ. Βούτος έξω από την περιοχή της United. Κρατάει την παλαιπαίνει ωραία ο Βούτος. Είναι μόνος του με τον Παρτέ σουτάρει. Γκολ! Η μπάλα στα δίκτυα της Manchester από τον Λάμπρο Βούτο. Κρατάει λοιπόν ο Τζόρτζεβιτς πολύ σωστά. Συνεχίζει, έχει μπροστά του. Κάνει το σουτ. Γκολ! Η μπάλα στα δίκτυα. 2-2 ισοβαρίζει ο Ολυμπιακός με την πολύ αυτή μεγάλη κλάση που λέγεται Πρέτρακ Τζόρτζεβιτς. Τζόρτζεβιτς, όμορφα για τον Αλεξανδριακό, μια μεγάλη ευκαιρία και γκολ αυτή τη φορά. Και γκολ αυτή τη φορά από τον Αλέξη Αλεξανδρή. Γρήγορα εκτελέστηκε, δεν το πήραν χαμπάρι οι Ισραηλινοί. Στο αριστερό η μπάλα του Νινιάτη, καλό σουτ, γκολ! Πολύ όμορφο γκολ από τον Ανδρέα Νινιάτη. Άντας κεφαλιά και γκολ. Να λοιπόν το 3-3. Φάουλ από τον Καρεμπέ τώρα. Πήρε την πάσα από τον Τζόρτζεβιτς, θα κάνει τη σέντρα για τον Γιοβάνι. Κεφαλιά του Γιοβάνι στην γωνία. Γκολ! Γκολ! 1-0! 1-0 από τον Ολυμπιακό. Από τον Άτσα που προηγήθηκε, πήδηξε μαζί με τον Γιοβάνι να πάρουν την κεφαλιά. Βενετίδης. Η σέντρα ελέγχεται προς την κλίνα από τον Χασάν. Το σούτ του Μαυρογεννήτη, γκολ! 1-0 Ολυμπιακός. Αλλά ξεγελάει τον Ντουλέντ. Ο Ντεμπούρ λάθος, κυνηγάει ο Καστίγιο. Δεν μπορεί να τον κρατήσει ο Ντεμπούρ. Καστίγιο περνάει και από τον Μοντρακό. Τώρα είναι γκολ! 2-0 στο 34. Ένα δώρο από την Καλατάσαράι που αυτή τη φορά ο Καστίγιο δεν το πετάει στα σκουπίδια. Γιοβάνι. Με τον Ντεμπούρ. Περνάει ο Γιοβάνι. Και εδώ έχει την ευκαιρία για το 3-0 και είναι ένα αποθεωτικό φινάλε από τον Βραζιλιάνο στο 6ο λεπτό του επιπλέον χρόνου. Στολτίδης, Γιοβάνι. Στολτίδης στο σουτ με πολύ δύναμη. Γκολ! Γκολ! Γκολ από τον Ιεροκλή Στολτίδη. Και πάλι ξελασπώνει τον Ολυμπιακό. Ο παίκτης για τα μεγάλα παιχνίδια. Ο παίκτης στο ντέρμπι. Γιοβάνι και Καστίγιο. Φεύγει ο Καστίγιο. Τέτα-τέτ με τον Βέστερφελτ. Τον πέρασε. Για να δούμε, κάνει το πλασέ. Γκολ! Γκολ! Γκολάρα! Γκολ από τον Καστίγιο. Καστίγιο και Γιοβάνι βάζουν τον Ολυμπιακό στη θέση του οδηγού. Ξανά 2-1 μπροστά. Με το αριστερό πόδι λοιπόν του Ριβάλντο και το είπε Πέτρο Άκερες Γκούρι. 1-0 Ολυμπιακός, ανοίγει το σκορ. Καφές ωραία, για να δούμε τέτα-τέτ. Ο Κας πάει να πλασάρει 2-1 από το Γιαννάκη ο Κα. Ό,τι δεν κατάφερε προηγουμένως το κάνει τώρα και βάζει τον Ολυμπιακό και πάλι στο παιχνίδι. Γεωργάκος ψάχνει η κόρτα στο γκολ. Ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ 1-0. Το γκολ του Ολυμπιακού με τον Σούρερ, ο Γκάμπριελ Σούρερ, ο Αργεντίνος. Στο Ριβάλντο, για να δούμε έξω από την περιοχή. Πάει να περάσει και τον Τζόρτζεβιτς, ωραία. Πάει να πλασάρει. Γκολ! Γκολ! Γκολ από τον αρχηγό. Ο Κάπτεν Τζόρτζεβιτς σκοράρει, ανοίγει τον δρόμο για την πρόκριση. Ο Ανατολάκης στο γκολ. Αυτό γκολ. 1-0. Αυτό γκολ από τον Λάκο. Καφές. Αρκετά καλός ούτε 1-1 από τον Παντελή Καφέ που μας του φαίνει και πάλι όπως και τον Μπερναμπέου. Και βγαίνει ο Καφές μπροστά για τον Μπαμπατζίτα. Να ο Μπαμπατζίτα. Τέτα-τέτ έτοιμος. Τι θα κάνει. Πλασάρι γκολ. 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 1-0 από τον Αρούνα Μπαμπατζίτα. Το καλύτερο ξεκίνημα για τον Ολυμπιακό. Ριβάλντο. Το σουτ, καλό σουτ, γκολ! Στο 25. Αυτό ήταν ο Ριβάλντο που έγινε σκοράρι.
Εμφανίζεται ο Ολυμπιακός στο Champions League από πέρυσι την εποχή στο Liverpool. Με τον Διόγκο, το περνάει πολύ ωραία. Για να δούμε το γύρισμα, ο Λάνι δεν μπορεί. Απομακρύνει ο Παβόν. Πολύ καλό σου, μπράβο. Ο Μπουλούτ με το κακό πόδι. Στο νερό του Λουτ. Τουρέ, Παπακίτα Τουρέ, σε πολύ ωραίες εναλλαγές, πάει να περάσει, κλείστηκε, μένει όρθιος. Είναι γκολ, είναι γκολ, είναι γκολ. Γκολ, μπήκε. Μπήκε το 2-1, μπήκε. Γράψε ο Σολτίδης, καλή κίνηση του Κωνσταντίνου. Πέρα στην μπάλα, ευκαιρία από τον Κωνσταντίνου, γκολ. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Ζόρτζοβιτς. Καλά πήρε την μπάλα ο Καστίγιο. Το σουτ, γκολ, 2-2. Στο 66. Ο Ολυμπιακός τρυπάει στην καρδιά του Γκάμπριελ της Βαλένθια και ισοφαρίζει. Πάνω ο Καστίγιο και έρθησε. Αφέστηκε 3. Κρατάω Καστίγιο. Έχει το τίμο του. Τον αφέστηκε. Έγινε το τάκο. Από τον Ουκρανό. Ο Καστίγιο. Καστίγιο. Πέρασε ο Κωνσταντίνου. Έχει δει το Μάρι. Το σου του Μάρι και απόκριση. Καστίγιο 2-1. 2-1 Ολυμπιακός. Στο 68 με τον Μέρη Καστίγιο. Ο Ριβάλντο ξανά στο κόρνερ. Κεφαλιά γκολ από το Σέζαρ. 1-0 για τον Ολυμπιακό στο 18. Μάριτς. Σέντρα του. Ο Σέζαρ δεν μπόρεσε. Ο Καστίγιο 1-1. Περνάει ωραίο αρχηγός του Ολυμπιακού και αφήνει για τον Στολτίδη. Σηκώνει για τον Κοβάσεβιτ στην κίνηση. Ευκαιρία Στολτίδης. Γκολ, η μπάλα στα δίχτυα. 1-1 ισοφαρίζει ο Ολυμπιακός. Ο Ραούλ μπράβο είναι. Κάνει τη σέντρα. Η μπάλα περνάει. Έρχεται έξω στο Πατσατζόγλου στην κίνηση. Καταπληκτικό γκολ από τον Πατσατζόγλου. 2-1 στο 82 Ολυμπιακός. Στην κίνηση ο Ραούλ μπράβο πέφτει και κρατάει. Δεν έχει τελειώσει η φάση. 3-1 στα δίχτυα. Ακολούθησε ο Κοβάσεβιτ. Την έστειλε στα δίχτυα. Κρατάει όμως ο αρχηγός του Ολυμπιακού. Κρατάει πάντα την μπάλα, κάνει τη σέντρα. Περνάει από όλους για να δούμε. Καλή στιγμή. Το σουτ. Γκολ! Γκολ για τον Ολυμπιακό. Βλέπετε εδώ τον Γκαλέτη. Άουλα από τον Τζόρτζεβιτς στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Γκολ! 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 Δεν υπάρχει. Μένει ο Χένι για να δει αν υπάρχει offside. Δεν υπάρχει offside. Ο Ζούλιο Σέζαρ που βγήκε μπροστά. Παγώνει όλη τη Μαδρίτη και τον Μπερναμπέου. Ο Στολτίδης είναι δίπλα του, του τη δίνει, γυρίζει το σώμα ωραίο Στολτίδης. Απέναντι ευκαιρία ο Γκαλέτης στη γωνία κάνει το σουτ. Η μπάλα είναι στα δίχτυα. Ο Ολυμπιακός ισοφαρίζει στο 35 με τον Γκαλέτη σε 1-1. Στολτίδης κλείνει με το σώμα. Πολύ καλή πάσα. Πολύ καλή πάσα. Είναι offside. Βγαίνει ο Τζόρτζεβιτς από τα πλάγια. Περιμένουμε το γύρισμα. Είναι καλό γκολ, η μπάλα στα δίχτυα από τον Κοβάσεβιτς. 2-1 Ολυμπιακός στο 64. Στολτίδης πάει να βγει γρήγορα ο Πάντος από αριστερά. Το αριστερό του τέλειο! Τέλειο! Γκολ για τον Άκη Στολτίδη! Σέντρα για τον Κοβάσεβιτς, θα πάρει την κεφαλιά. Γκολ! Τελείως το παιχνίδι! Γκολ από τον μεγάλο εκτελεστή που λέγεται Ντάρκο Κοβάσεβιτς! Η κεφαλιά πάει να μπει ο Στολτίδης. Τρία από τον Άκη Στολτίδη! Τρία μον! Ζαϊρή. Καλή σέντρα του είναι ο Τοροσίδης, γκολ! Το 79. 11 λεπτά πριν από το τέλος. Πιο πάνω, γιατί ανεβαίνοντας πιο πάνω θα πάρει κάποιον παίκτη προς τα εκεί. Εκτελεί ο Γκαλέτη, κεφαλιά 1-1. Από τον Μήτρογλου. Το τρίτο γκολ του Μήτρογλου. 1-1. Στο 43. Το Ντουντού την ώρα που προσπαθούν να στείλει την πάρα στο καιρό τέρμα. Από κοντά, κεφαλιά 2-1 ο Ντουντού. 2-1 ο Ντουντού στις καθυστερήσεις. Στο 92 ή ο Στολτίδης, καμία σημασία δεν έχει. Τι δυναμικό το μαρκάρισμα του Σιλβέστρη, τεράστια ευκαιρία τώρα για τον Ολυμπιακό με τον Λεωνάρντο. Το πλασέ, αυτό είναι με τον Λεωνάρντο. Από την αντίθεση τους ήθελε. Μήτρογλου, να έβαλα στο δεξί το σουτ, καλό γκολ! Γκολ από τον Κώστα Μήτρογλου, καταπληκτικό!